Μάθημα 1. Εξερεύνηση ορόσημων. Έψαχνα για τις καλύτερες προσφορές εκδρομές για το επερχόμενο ταξίδι μας. Έχετε άλλα σχέδια στο μυαλό σας? Θέλω να εξερευνήσω τα διάσημα αξιοθέατα όσο είμαστε εκεί. Είναι κάτι που πρέπει να δει κάθε ταξιδιώτης. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Υπάρχουν τόσες πολλές εμβληματικές τοποθεσίες για επίσκεψη και ανυπομονώ να βγάλω φωτογραφίες. Ναι. Κάθε ορόσημο έχει τη δική του ιστορία και το να το ζήσεις από κοντά είναι πραγματικά ξεχωριστό. Απολύτως. Νομίζω ότι θα ήταν υπέροχο να μάθουμε για την ιστορία τους καθώς τους εξερευνούμε. Στα σίγουρα. Θα μπορούσαμε ακόμη και να συμμετάσχουμε σε ξεναγήσεις για να αποκτήσουμε περισσότερες πληροφορίες για τη σημασία τους. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Επιπλέον, θα μας εξοικονομήσει χρόνο για να καταλάβουμε που να πάμε μόνοι μας. Ακριβώς. Και μπορούμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο μας επισκεπτόμενοι πολλούς ιστότοπους σε μία ημέρα. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος. Ας ολοκληρώσουμε το δρομολόγιο μας σύντομα για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα χάσουμε τίποτα. Μάθημα 2. Beat in the heat. Είναι τόσο αποπνικτικό και ζεστό εδώ μέσα. Δεν μπορώ να εστιάσω σε τίποτα. Το παρατήρησα κι εγώ. Πρέπει να αφήσουμε τον καθαρό αέρα να μπει για να κρυώσει αυτός ο χώρος. Απολύτως. Λίγος αερισμός μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στην άνεση. Πραγματικά μπορεί. Μερικές φορές το μόνο που χρειάζεστε είναι ένα αεράκι για να νιώσετε πιο χαλαροί. Ακριβώς. Ας ανοίξουμε ένα παράθυρο ή ας ενεργοποιήσουμε τον ανεμιστήρα για να ξεκινήσει η ροή αέρα. Καλή ιδέα. Νιώθω ότι μπορώ να σκεφτώ καθαρά μόλις αρχίσει να κυκλοφορεί ο αέρας. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως το περιβάλλον μας επηρεάζει την παραγωγικότητα και τη διάθεσή μας. Στα σίγουρα. Ένας άνετος χώρος επιτρέπει καλύτερη συγκέντρωση και δημιουργικότητα. Χαίρομαι που ασχολούμαστε με αυτό. Θα μας βοηθήσει να επανέλθουμε σε καλό δρόμο με τη δουλειά μας. Μάθημα 3. Έρευνα υπηρεσίας πλυντηρίου. Με συγχωρείτε, παρέχετε υπηρεσία πλυντηρίου σε αυτό το ξενοδοχείο. Θα μπορούσα πραγματικά να χρησιμοποιήσω κάποια βοήθεια. Ναι, προσφέρουμε βοήθεια πλυντηρίου για τους επισκέπτες μας. Είναι αρκετά βολικό. Είναι υπέροχο να το ακούς. Έχω μερικά αντικείμενα που χρειάζονται πλύσιμο μετά τα ταξίδια μου. Καμία ανησυχία. Απλώς συμπληρώστε τη φόρμα πλυντηρίου και θα αναλάβουμε τα υπόλοιπα. Ακούγεται αρκετά εύκολο. Πόσο χρόνο διαρκεί συνήθως η υπηρεσία? Συνήθως, χρειάζονται περίπου 24 ώρες, ανάλογα με τον όγκο των ρούχων. Τέλειος. Αυτό μου δίνει αρκετό χρόνο για να τακτοποιήσω τα πάντα. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορείτε να απολαύσετε τη διαμονή σας χωρίς να ανησυχείτε για το πλύσιμο ρούχων. Το εκτιμώ αυτό. Είναι κάτι λιγότερο στο μυαλό μου κατά τη διάρκεια αυτού του ταξιδιού. Μάθημα 4. Σχεδιάζοντας μια έξοδο. Σίγουρα, αυτό ακούγεται υπέροχο. Πότε πρέπει να πάμε για τη μικρή μας περιπέτεια? Τι θα λέγατε για αύριο το απόγευμα, είναι καλό για σένα? Αύριο το απόγευμα λειτουργεί τέλεια. Το ανυπομονώ. Μεγάλος. Μπορούμε να φτιάξουμε μια λίστα με μέρη που πρέπει να επισκεφτούμε για να μην χάσουμε τίποτα. Ναι, ας σχεδιάσουμε τη διαδρομή μας για να μεγιστοποιήσουμε το χρόνο μας για εξερεύνηση. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα κάνει την έξοδό μας πιο αποτελεσματική και ευχάριστη. Σύμφωνος. Επιπλέον, μπορούμε να βρούμε μερικά ωραία μέρη για να χαλαρώσετε και να βγάλουμε φωτογραφίες. Απολύτως.
Η αποτύπωση αναμνήσεων είναι το ζητούμενο. Δεν μπορώ να περιμένω. Αύριο θα είναι μια συναρπαστική μέρα γεμάτη εξερεύνηση. Μάθημα 5. Έβρεση της σωστής καρέκλας. Ναι, βρήκα ένα άνετο με ωραία μαξιλάρια που φαίνεται τέλειο για χαλάρωση. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η άνεση είναι το κλειδί όταν επιλέγετε μια καρέκλα, σωστά. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε κάτι που να στηρίζει την πλάτη σας και να αισθάνεστε καλά. Οριστικά. Επιπλέον, μια άνετη καρέκλα μπορεί να κάνει έναν χώρο πιο φιλόξενο. Ακριβώς. Και είναι επίσης σε καλή κατάσταση, κάτι που είναι ένα μπόνους. Αυτό είναι υπέροχο. Μια καλή καρέκλα μπορεί να αντέξει για χρόνια αν τη φροντίσετε. Ναι. Πάντα προτιμώ την ποιότητα από την ποσότητα όταν πρόκειται για έπιπλα. Κι εγώ. Η επένδυση σε μια καλή καρέκλα αξίζει τον κόπο, ειδικά για πολύ ωρή χρήση. Είμαι ενθουσιασμένος που το προσθέτω στο χώρο μου. Θα γίνει το νέο μου αγαπημένο μέρος. Μάθημα 6. Αξιομνημόνευτοι δάσκαλοι. Ο καλύτερος δάσκαλος που είχα ποτέ ήταν ο Κάπα Άλβιν. Ήταν καθηγητής ιστορίας. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Τι τον έκανε να ξεχωρίζει ανάμεσα στους υπόλοιπους? Είχε έναν τρόπο να ζωντανεύει την ιστορία μέσα από την αφήγηση και τις συζητήσεις. Αυτό είναι απίστευτο. Η εμπλοκή των μεθόδων διδασκαλίας μπορεί πραγματικά να προκαλέσει ενδιαφέρον στους μαθητές. Ακριβώς. Μας έκανε να νιώσουμε ότι ήμασταν μέρος των γεγονότων που περιέγραψε. Μου αρέσει αυτό. Είναι εκπληκτικό πως οι παθιασμένοι δάσκαλοι μπορούν να εμπνεύσουν τους μαθητές τους. Ναι, και μας παρότρινε να σκεφτούμε κριτικά τα ιστορικά γεγονότα. Αυτή είναι μια σημαντική δεξιότητα. Βοηθά τους μαθητές να αναλύσουν και να κατανοήσουν καλύτερα τον κόσμο. Στα σίγουρα. Θυμάμαι ακόμα έντονα τα μαθήματά του, ακόμα και χρόνια μετά. Μάθημα 7. Ταξιδιωτικοί κανονισμοί. Ναι, εφόσον πληρεί τους περιορισμούς μεγέθους και βάρους, νομίζω ότι θα φέρω τη βαλίτσα μου. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Είναι πάντα σημαντικό να ελέγχετε τις οδηγίες πριν ταξιδέψετε. Απολύτως. Δεν θα ήθελα να φτάσω στο αεροδρόμιο και να διαπιστώσω ότι μάζεψα πάρα πολλά. Ακριβώς. Η έξυπνη συσκευασία μπορεί να σας γλιτώσει από πολλή ταλαιπωρία κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας. Και διευκολύνει την πλοήγηση στο αεροδρόμιο, ειδικά με τις αποσκευές. Ναι. Πάντα στοχεύω στο χειροποίητο μόνο αν είναι δυνατόν για να αποφύγω τις καθυστερήσεις. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Μπορεί να κάνει την ταξιδιωτική εμπειρία πολύ πιο ομαλή. Οριστικά. Θα ελέγξω ξανά τις βαλίτσες μου πριν φύγουμε για να βεβαιωθώ ότι όλα είναι καλά. Φοβερή ιδέα. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προετοιμασμένοι εκ των προτέρων. Μάθημα 8. Έβρεση της τέλειας εφαρμογής. Δικαίωμα. Θέλω κάτι που να ταιριάζει στο σώμα μου και να με κάνει να νιώθω αυτοπεποίθηση. Αυτό είναι σίγουρα σημαντικό. Η σωστή εφαρμογή μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την εμφάνισή σας. Ακριβώς. Συχνά παλεύω να βρω ρούχα που να συμπληρώνουν το σωματότυπό μου. Καταλαβαίνω. Μερικές φορές μπορεί να χρειαστεί λίγη δοκιμή και λάθος για να βρείτε τι λειτουργεί. Ναι, και η λήψη συμβουλών από φίλους πάντα βοηθά επίσης. Στα σίγουρα. Μπορούν να προσφέρουν πολύτιμες πληροφορίες για το τι φαίνεται καλό. Το εκτιμώ αυτό. Θα το έχω υπόψη μου καθώς ψωνίζω καινούργια ρούχα.
Μεγάλος. Και μη διστάσετε να δοκιμάσετε διαφορετικά στυλ. Μπορεί να βρείτε ένα νέο αγαπημένο. Αυτό είναι αλήθεια. Η μόδα είναι να πειραματιστείς και να ανακαλύψεις αυτό που αγαπάς. Μάθημα 9. Κατανόηση των πιλοσυγείπες. Στη συνέχεια, το άτομο σπρώχνει με τα χέρια του, σηκώνοντας το πάνω μέρος του σώματος πάνω από το έδαφος μέχρι τα χέρια να είναι ίσια. Αυτή είναι η βασική μορφή ενός πηγού sit-up, σωστά, είναι μια εξαιρετική άσκηση για την οικοδόμηση δύναμης. Ναι, λειτουργεί κυρίως στο στήθος, τους ώμους και τους τρικέφαλους, καθιστώντας το πολύ αποτελεσματικό. Έχω ακούσει ότι το να κάνεις πηγού sit-up τακτικά μπορεί να βελτιώσει τα συνολικά επίπεδα φυσικής κατάστασης. Απολύτως. Είναι μια εξαιρετική προσθήκη σε κάθε ρουτίνα προπόνησης. Και μπορούν να τροποποιηθούν ώστε να ταιριάζουν σε διαφορετικά επίπεδα φυσικής κατάστασης, καθιστώντας τα προσβάσιμα σε όλους. Ακριβώς. Είτε είστε αρχάριος είτε προχωρημένος, υπάρχει πάντα ένας τρόπος να αμφισβητήσετε τον εαυτό σας. Αυτό μου αρέσει σε αυτούς. Είναι μια ευέλικτη άσκηση που μπορεί να γίνει οπουδήποτε. Ναι, δεν χρειάζεται εξοπλισμός, μόνο το σωματικό σας βάρος. Μάθημα 10. Ο ρόλος των παυσίπονων. Η ιατρική, ειδικά τα παυσίπονα, παίζει καθοριστικό ρόλο στη διαχείριση της δυσφορίας. Ναι, ακόμη και τα αναισθητικά που χρησιμοποιούνται από τους χειρουργούς είναι απαραίτητα για την ασφαλή εκτέλεση των διαδικασιών. Ακριβώς. Βοηθούν στην ελαχιστοποίηση του πόνου κατά τη διάρκεια των χειρουργικών επεμβάσεων, επιτρέποντας τους ασθενείς να υποβληθούν στις απαραίτητες θεραπείες. Αυτό είναι ένα ζωτικό μέρος της υγειονομικής περίθαλψης. Η διαχείριση του πόνου είναι θεμελιώδης για την αποκατάσταση. Στα σίγουρα. Είναι εκπληκτικό πόσο μακριά έχει φτάσει η ιατρική επιστήμη σε αυτόν τον τομέα. Ναι, και η συνεχιζόμενη έρευνα συνεχίζει να βελτιώνει την αποτελεσματικότητα και την ασφάλεια αυτών των φαρμάκων. Απολύτως. Είναι σημαντικό να τα χρησιμοποιείτε με υπευθυνότητα και υπό ιατρική καθοδήγηση. Οριστικά. Η κατανόηση των ωφελών και των κινδύνων τους είναι το κλειδί για τους ασθενείς. Χαίρομαι που το συζητάμε. Είναι ένα σημαντικό θέμα στην υγειονομική περίθαλψη σήμερα. Μάθημα 11. Σημαντικές συνδέσεις. Καθώς η τεχνολογία εξελίσσεται τόσο γρήγορα, είναι σημαντικό να προσπαθούμε για ουσιαστικές συνδέσεις τόσο στο διαδίκτυο όσο και εκτός σύνδεσης. Απολύτως. Ενώ η τεχνολογία προσφέρει ευκολία, μερικές φορές μπορεί να αισθανόμαστε απρόσωποι αν δεν είμαστε προσεκτικοί. Ναι, όλα έχουν να κάνουν με την έβρεση αυτής της ισορροπίας μεταξύ των εικονικών αλληλεπιδράσεων και των σχέσεων της πραγματικής ζωής. Ακριβώς. Η συμμετοχή σε γνήσιες συνομιλίες μπορεί να οδηγήσει σε βαθύτερες συνδέσεις. Στα σίγουρα. Πιστεύω ότι ακόμη και σε έναν ψηφιακό κόσμο, μπορούμε να καλλιεργήσουμε αυθεντικές σχέσεις. Οριστικά. Έχει να κάνει με το να είμαστε σκόπιμοι με τις αλληλεπιδράσεις μας, είτε αυτές είναι πρόσωπο με πρόσωπο είτε μέσω οθόνης. Δικαίωμα. Θα πρέπει επίσης να προσέχουμε πόσο χρόνο ξοδεύουμε στο διαδίκτυο σε σύγκριση με τις πραγματικές εμπειρίες. Ναι. Η προτεραιότητα στον ποιοτικό χρόνο με τους φίλους και την οικογένεια είναι απαραίτητη για την ευημερία μας. Καλά τα είπες. Ας προσπαθήσουμε να συνδεθούμε με άλλους με ουσιαστικούς τρόπους, ανεξάρτητα από την πλατφόρμα. Μάθημα 12. Παραγωγικά πρωινά. Μετά τον ντουζ μου, νιώθω πάντα ανανεωμένος και μετά τρώω πρωινό. Ακούγεται σαν μια παραγωγική πρωινή ρουτίνα. Τι τρώτε συνήθως για πρωινό? Συνήθως προτιμώ κάτι υγιεινό, όπως πληγούρι βρώμης με φρούτα ή ένα σμούδι. Είναι υπέροχες επιλογές. Ένα θρεπτικό πρωινό μπορεί πραγματικά να δώσει έναν θετικό τόνο για την ημέρα.
Απολύτως. Μου δίνει την ενέργεια που χρειάζομαι για να αντιμετωπίσω τα καθήκοντά μου. Συμφωνώ απόλυτα. Πιστεύεις ότι τα πρωινά είναι η καλύτερη στιγμή για να προγραμματίσεις την ημέρα σου? Ναι, σίγουρα. Είναι πιο ήσυχο το πρωί, επιτρέποντάς μου να σκεφτώ καθαρά και να κάνω ένα σχέδιο. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Θα πρέπει επίσης να προσπαθήσω να κάνω τα πρωινά μου πιο παραγωγικά. Θα έπρεπε. Μπορεί πραγματικά να μεταμορφώσει το πώς νιώθετε όλη την ημέρα. Μάθημα 13. Ευκαιρίες κοινοτικού κολεγίου. Γνωρίζατε ότι τα κοινοτικά κολέγια προσφέρουν μια ποικιλία προγραμμάτων για φοιτητές που θέλουν να μάθουν? Ναι, το έχω ακούσει. Παρέχουν μια εξαιρετική ευκαιρία σε όσους θέλουν να συνεχίσουν την εκπαίδευσή τους. Ακριβώς. Από την επαγγελματική κατάρτιση μέχρι τα προγράμματα μεταφοράς, υπάρχει κάτι για όλους. Μου αρέσει αυτό. Κάνει την εκπαίδευση προσιτή σε ένα ευρύτερο φάσμα ανθρώπων. Στα σίγουρα. Είναι επίσης ένα καλό σκαλοπάτι για φοιτητές που θέλουν τελικά να φοιτήσουν σε ένα πανεπιστήμιο. Ναι, και τα μικρότερα μεγέθη τάξης μπορεί να σημαίνουν πιο εξατομικευμένη προσοχή από τους εκπαιδευτές. Απολύτως. Αυτό μπορεί πραγματικά να βοηθήσει τους μαθητές να αισθάνονται περισσότερο αφοσιωμένοι στη μάθησή τους. Νομίζω ότι είναι φανταστικό που τα κοινοτικά κολέγια υποστηρίζουν τόσο τους μαθητές τους. Ναι. Διαδραματίζουν ζωτικό ρόλο στην ανάπτυξη δεξιοτήτων για το εργατικό δυναμικό. Μάθημα 14. Επαγγελματική δικτύωση. Λοιπόν, ελπίζετε να συνδεθείτε με κάποιους επαγγελματίες στον τομέα σας, σωστά? Ναι, ελπίζω να συναντήσω επαγγελματίες που μπορούν να παρέχουν καθοδήγηση και καθοδήγηση. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η δικτύωση μπορεί να ανοίξει τόσες πολλές πόρτες για την καριέρα σας. Ακριβώς. Πιστεύω ότι η οικοδόμηση σχέσεων με έμπειρα άτομα μπορεί να είναι απίστευτα χρήσιμη. Στα σίγουρα. Έχετε σκεφτεί να παρακολουθήσετε κάποια εκδήλωση ή εργαστήριο του κλάδου? Ναι, σκοπεύω να παρακολουθήσω μερικά συνέδρια όπου μπορώ να γνωρίσω ανθρώπους στον τομέα μου. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συναντήσετε άτομα με ομοειδεάτες και να μοιραστείτε ιδέες. Απολύτως. Επιπλέον, αυτές οι εκδηλώσεις έχουν συχνά πάνελ με κορυφαίους κλάδους που μπορεί να είναι αρκετά εμπνευσμένες. Οριστικά. Νομίζω ότι θα σας ικανοποιήσει πολύ να συνδεθείτε με άλλους στο επάγγελμά σας. Μάθημα 15. Κυβερνητικές ευθύνες. Ξέρετε, κάποιοι πιστεύουν ότι η κυβέρνηση δεν μπορεί να κάνει τα πάντα για τους πολίτες της. Ναι, το άκουσα αυτό το επιχείρημα. Πιστεύουν ότι θα πρέπει να επικεντρωθεί στη φροντίδα των δυνατών και στην ελπίδα για οικονομική ανάπτυξη. Ακριβώς. Η ιδέα είναι ότι η αυτοδυναμία είναι εξίσου σημαντική με την κρατική υποστήριξη. Δικαίωμα. Πρόκειται για την εξέβρεση ισορροπίας όπου η κυβέρνηση παρέχει βοήθεια αλλά ενθαρρύνει την ανεξαρτησία. Ναι, και είναι σημαντικό για τους πολίτες να συνεισφέρουν και στις κοινότητές τους. Οριστικά. Μια σχέση συνεργασίας μεταξύ της κυβέρνησης και του λαού της μπορεί να οδηγήσει σε πρόοδο. Στα σίγουρα. Ενθαρρύνει την προσωπική ευθύνη, διασφαλίζοντας παράλληλα ότι όλοι έχουν πρόσβαση στις βασικές ανάγκες. Συμφωνώ. Είναι ζωτική σημασίας για τη μακροπρόθεσμη ανάπτυξη και ευημερία. Ας ελπίσουμε ότι τέτοιες συζητήσεις θα οδηγήσουν σε θετικές αλλαγές στην κοινωνία. Μάθημα 16. Περιορισμοί στο αλκοόλ. Υπάρχουν περιορισμοί στην εισαγωγή αλκοόλ όταν ταξιδεύετε?
Ναι, υπάρχουν όρια στην ποσότητα αλκοόλ που μπορείτε να φέρετε εκτός συνόρων. Αυτό είναι σημαντικό να το γνωρίζετε. Διαφορετικές χώρες έχουν διαφορετικούς κανονισμούς, σωστά? Απολύτως. Ορισμένα μέρη επιτρέπουν συγκεκριμένο αριθμό λίτρων, ενώ άλλα έχουν αυστηρότερους κανόνες. Υποθέτω ότι είναι καλύτερο να ελέγξετε τους συγκεκριμένους κανονισμούς πριν από τη συσκευασία. Οριστικά. Θέλετε να αποφύγετε τυχόν εκπλήξεις στο τελωνείο. Δικαίωμα. Είναι επίσης καλό να γνωρίζετε την νόμιμη ηλικία κατανάλωσης αλκοόλ στη χώρα που επισκέπτεστε. Ναι, αυτό μπορεί να διαφέρει αρκετά και είναι σημαντικό να σεβόμαστε τους τοπικούς νόμους. Στα σίγουρα. Η κατανόηση αυτών των κανόνων μπορεί να δημιουργήσει μια πιο ομαλή ταξιδιωτική εμπειρία. Μάθημα 17. Πολιτιστική κυριαρχία. Πολλές κοινότητες ανησυχούν για τη διατήρηση της ευρύτερης κυριαρχίας τους, η οποία μπορεί από μόνη της να προστατεύσει τα διαφορετικά και διακριτικά έθιμά τους. Ναι, αυτή είναι μια κρίσιμη πτυχή της διατήρησης της πολιτιστικής ταυτότητας. Ακριβώς. Η προστασία αυτών των εθήμων βοηθά τις κοινότητες να ευδοκιμήσουν και να παραμείνουν συνδεδεμένες με την κληρονομιά τους. Είναι σημαντικό για τις μελλοντικές γενιές να κατανοήσουν και να εκτιμήσουν τις πολιτιστικές τους ρίζες. Οριστικά. Όταν οι κοινότητες αισθάνονται ενδυναμωμένες, μπορούν να συνεισφέρουν θετικά στην κοινωνία. Ναι, και καλλιεργεί την αίσθηση του ανήκειν μεταξύ των ατόμων. Δικαίωμα. Ο εορτασμός της διαφορετικότητας εμπλουτίζει την εμπειρία του καθενός μέσα σε μια κοινωνία. Συμφωνώ. Είναι ζωτικής σημασίας να υποστηρίζουμε πολιτικές που προστατεύουν τις πολιτιστικές πρακτικές. Απολύτως. Πρέπει να διασφαλίσουμε ότι όλες οι φωνές ακούγονται και εκτιμώνται. Μάθημα 18. Οδηγίες ασφάλειας αεροδρομίου. Είναι σημαντικό να ακολουθείτε τις οδηγίες ασφαλείας όσο βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο. Απολύτως. Είναι σε θέση να κρατούν όλους ασφαλείς και ασφαλείς κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Δικαίωμα. Απλά πράγματα όπως η χρήση μάσκας και η κοινωνική απόσταση μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά. Ναι. Το παν είναι να προσέχουμε ο ένας την υγεία και την ασφάλεια του άλλου. Και η τήρηση των κανόνων βοηθά το προσωπικό του αεροδρομίου να διαχειρίζεται αποτελεσματικά τη ροή των επιβατών. Ακριβώς. Είναι απαραίτητο να συνεργαστείτε για μια ομαλή ταξιδιωτική εμπειρία. Επιπλέον, η γνώση των κατευθυντήριων οδηγιών μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του άγχους ενώ ταξιδεύετε. Στα σίγουρα. Γνωρίζοντας τι να περιμένετε κάνει το ταξίδι πολύ πιο εύκολο. Χαίρομαι που και οι δύο δίνουμε προτεραιότητα στην ασφάλεια ενώ ταξιδεύουμε. Μάθημα 19. Διατηρήστε κίνητρα. Για να παραμείνετε παρακινημένοι, ο καθορισμός εφικτών στόχων είναι απαραίτητος. Απολύτως. Βοηθά να έχετε ξεκάθαρους στόχους για τους οποίους μπορείτε να εργαστείτε. Ναι, και η διάσπαση μεγαλύτερων στόχων σε μικρότερα βήματα μπορεί να τους κάνει να νιώθουν πιο διαχειρίσιμοι. Οριστικά. Σου δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης στην πορεία. Δικαίωμα. Επιπλέον, το να γιορτάζετε αυτές τις μικρές νίκες μπορεί να τονώσει ακόμα περισσότερο το κίνητρό σας. Ναι. Είναι σημαντικό να αναγνωρίζετε την πρόοδό σας, όσο μικρή και αν είναι. Διαπιστώνω επίσης ότι το να παραμένω οργανωμένος με βοηθά να παραμένω συγκεντρωμένος στους στόχους μου. Απολύτως. Το να έχετε ένα σχέδιο μπορεί να σας καθοδηγήσει και να κρατήσει μακριά τους περισπασμούς. Ας κάνουμε ένα σημείο να ελέγχουμε τακτικά τους στόχους μας μαζί. Μάθημα 20. Συναρπαστικά ταξιδιωτικά σχέδια. Σχεδιάζω ένα ταξίδι σύντομα, και ακούγεται συναρπαστικό.
Έχετε κάποιο συγκεκριμένο προορισμό στο μυαλό σας? Ναι, σκεφτόμουν να επισκεφτώ την Ιαπωνία. Ήταν στη λίστα μου εδώ και χρόνια. Είναι καταπληκτική επιλογή. Η Ιαπωνία έχει έναν τόσο πλούσιο πολιτισμό και ιστορία για εξερεύνηση. Απολύτως. Θέλω να δω τις ανθισμένες κερασιές και να επισκεφτώ αρχαίους ναούς. Αυτό θα ήταν όμορφο. Έχω ακούσει ότι το τοπίο κόβει την ανάσα την άνοιξη. Ναι, και το φαγητό υποτίθεται ότι είναι επίσης απίστευτο. Ανυπομονώ να δοκιμάσω αυθεντικό σούσι. Ακούγεται νόστιμο. Η Ιαπωνία είναι σίγουρο παράδεισος για τους λάτρες του φαγητού. Στα σίγουρα. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος που βιώνω τα τοπικά ήθη και έθιμα. Θα είναι μια περιπέτεια ζωής. Ας προγραμματίσουμε μαζί τα ταξίδια μας για περισσότερη διασκέδαση. Μάθημα 21. Παραδόσεις των Ιθαγενών της Αμερικής. Διαβάζω για τους Ινδιάνους του Παιδινού, και είναι συναρπαστικό πως είχαν τελετουργίες και έθιμα για το κυνήγι και τον πόλεμο. Ναι, αυτές οι παραδόσεις ήταν βαθιά ριζωμένες στον πολιτισμό τους και έπαιξαν ζωτικό ρόλο στην επιβίωσή τους. Πολέμησαν σκληρά ενάντια σε διάφορες προκλήσεις για να προστατεύσουν τη γη και τον τρόπο ζωής τους. Απολύτως. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις την ανθεκτικότητά τους και τη σημασία που έδιναν στην κοινότητα. Δικαίωμα. Κάθε τελετουργία είχε συχνά συγκεκριμένες έννοιες, συνδέοντάς τις με τους προγόνους τους και τη γη. Ναι, είναι μια όμορφη υπενθύμηση του πως οι πολιτισμοί μπορούν να τιμήσουν την ιστορία τους μέσω πρακτικών και πεποιθήσεων. Η εκμάθηση αυτών των εθήμων μας δίνει μεγαλύτερη εκτίμηση για την ποικιλομορφία της ανθρώπινης εμπειρίας. Οριστικά. Υπογραμμίζει επίσης τη σημασία της διατήρησης τέτοιων παραδόσεων για τις μελλοντικές γενιές. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Είναι σημαντικό να θυμόμαστε και να σεβόμαστε αυτές τις πλούσιες ιστορίες. Μάθημα 22. Εποχιακές αλλαγές. Γνωρίζατε ότι το καλοκαίρι ξεκινάει το Δεκέμβριο και ο χειμώνας τον Ιούνιο σε ορισμένα μέρη? Ναι. Είναι συναρπαστικό πως μπορεί να διαφέρουν οι εποχές ανάλογα με το που βρίσκεστε στον κόσμο. Ακριβώς. Το νότιο νησί είναι πιο δροσερό από το βόρειο νησί κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, κάτι που είναι αρκετά ενδιαφέρον. Είναι πραγματικά. Δεν μπορώ να φανταστώ να γιορτάζω τα Χριστούγεννα τους καλοκαιρινούς μήνες. Δικαίωμα. Είναι μια εντελώς διαφορετική ατμόσφαιρα, με μπάρμπεκιου και εκδρομές στην παραλία αντί για χιόνι. Ναι. Με κάνει να περιεργάζομαι πως οι άλλοι πολιτισμοί προσαρμόζονται στις εποχιακές τους αλλαγές. Στα σίγουρα. Κάθε περιοχή έχει τις δικές της παραδόσεις που αντικατοπτρίζουν το κλίμα και το περιβάλλον. Ναι. Είναι εκπληκτικό πως η γεωγραφία επηρεάζει τον τρόπο ζωής και τους εορτασμούς. Θα ήθελα να ζήσω κάποια καλοκαιρινά Χριστούγεννα. Ακούγεται σαν μια διασκεδαστική περιπέτεια. Μάθημα 23. Τεχνικές άλματος εις ύψος. Έχω μάθει για την εμβιομηχανική της τεχνικής του άλματος εις ύψος και είναι πραγματικά συναρπαστικό. Ναι. Η φυσική πίσω από αυτό είναι αρκετά συναρπαστική. Γνωρίζατε ότι ο Φόσμπερι ισχυρίστηκε ότι η τεχνική του ήταν καθαρά διαισθητική. Το άκουσα. Είναι ενδιαφέρον το πως μερικές φορές οι μεγάλες καινοτομίες προέρχονται από το ένστικτο και όχι από την αυστηρή εκπαίδευση. Ακριβώς. Η προσέγγιση του έφερε επανάσταση στο άθλημα και άλλαξε τον τρόπο με τον οποίο οι αθλητές πηδούν σήμερα. Δικαίωμα. Απλώς δείχνει ότι η δημιουργικότητα και η διαίσθηση μπορούν να οδηγήσουν σε αξιοσημείωτες ανακαλύψεις. Ναι. Με κάνει να αναρωτιέμαι πόσα άλλα αθλήματα θα μπορούσαν να ωφεληθούν από μια τέτοια καινοτόμο σκέψη.
Στα σίγουρα. Η υιοθέτηση νέων μεθόδων μπορεί συχνά να δώσει στους αθλητές ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πώς θα συνεχίσουν να εξελίσσονται τα αθλήματα στο μέλλον. Ανυπομονώ να δω ποιες νέες τεχνικές θα προκύψουν στη συνέχεια. Μάθημα 24. Εξερευνώντας την πόλη. Θέλω να εξερευνήσω την πόλη και να κάνω υπαίθριες βόλτες αυτό το Σαββατοκύριακο. Κι εγώ. Ακούγεται σαν ένας τέλειος τρόπος για να απολαύσετε τον καιρό και να δείτε νέα αξιοθέατα. Απολύτως. Υπάρχουν τόσα πολλά πάρκα και μονοπάτια που θα μπορούσαμε να ελέγξουμε. Ναι, και θα μπορούσαμε να νοικιάσουμε ποδήλατα ή ακόμα και λεπίδες. Θα ήταν τόσο διασκεδαστικό. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Λατρεύω τη συγκίνηση των υπαίθριων δραστηριοτήτων, ειδικά όταν ο ήλιος λάμπει. Το ίδιο και εδώ. Επιπλέον, είναι ένας ωραίος τρόπος να παραμείνετε δραστήριοι απολαμβάνοντας τον καθαρό αέρα. Στα σίγουρα. Ας κάνουμε ένα σχέδιο και ας αποφασίσουμε ποια μέρη θέλουμε να επισκεφτούμε πρώτα. Ναι. Ανυπομονώ να ανακαλύψω νέα σημεία και να δημιουργήσουμε μερικές υπέροχες αναμνήσεις μαζί. Θα είναι μια περιπέτεια. Το ανυπομονώ. Μάθημα 25. Ισορροπία επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Έχω παρατηρήσει ότι είναι δύσκολο να σβήσω όταν η δουλειά μου είναι πάντα στο μάτι. Καταλαβαίνω απόλυτα. Μπορεί να είναι δύσκολο να διαχωρίσετε την εργασία από την προσωπική ζωή, ειδικά με την εξ αποστάσεως εργασία. Ακριβώς. Μερικές φορές αισθάνομαι ότι είμαι πάντα ενεργός, ακόμα και κατά τη διάρκεια του διαλύματος. Ναι. Ο καθορισμός ορίων είναι τόσο σημαντικός για την ψυχική υγεία και τη γενική ευημερία. Δικαίωμα. Συχνά βρίσκομαι να τσεκάρω email ακόμα και όταν θα έπρεπε να χαλαρώνω. Αυτός είναι ένας κοινός αγώνας. Ίσως ο καθορισμός συγκεκριμένων ωρών εργασίας θα μπορούσε να βοηθήσει. Ναι. Η δημιουργία ενός καθορισμένου χώρου εργασίας θα μπορούσε επίσης να κάνει τη διαφορά. Απολύτως. Το παν είναι να βρείτε αυτό που σας ταιριάζει καλύτερα για να δημιουργήσετε αυτήν την ισορροπία. Συμφωνώ. Η προτεραιότητα στον προσωπικό χρόνο μπορεί να οδηγήσει σε αυξημένη παραγωγικότητα όταν εργάζομαι. Μάθημα 26. Ευκολία και ανησυχίες. Βρίσκω τόσο βολικές τις ηλεκτρονικές αγορές. Εξοικονομεί τόσο πολύ χρόνο και προσπάθεια. Συμφωνώ, αλλά μερικές φορές ανησυχώ μήπως χάσω την προσωπική πινελιά των αγορών στα καταστήματα. Αυτό είναι μια βάσιμη ανησυχία. Υπάρχει κάτι ιδιαίτερο στο να δοκιμάζετε πράγματα και να αισθάνεστε τα υλικά από πρώτο χέρι. Ναι, και η αλληλεπίδραση με τους πολιτές μπορεί να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες και συστάσεις. Ακριβώς. Μπορεί επίσης να είναι μια διασκεδαστική κοινωνική εμπειρία να ψωνίζετε με φίλους ή οικογένεια. Δικαίωμα, αν και η ευκολία είναι μεγάλη, δεν πρέπει να παραβλέπουμε τη χαρά των προσωπικών αγορών. Νομίζω ότι η ισορροπία μεταξύ των δύο επιλογών θα μπορούσε να είναι η καλύτερη προσέγγιση. Απολύτως. Η ανάμειξη των αγορών στο διαδίκτυο και των αγορών στο κατάστημα μπορεί να μεγιστοποιήσει την ευκολία και την απόλαυση. Θα πρέπει να το έχω υπόψη μου την επόμενη φορά που θα ψωνίσω. Μάθημα 27. Συστάσεις προϊόντων. Έχετε κάποιες προτάσεις για νέα gadget? Θα πρέπει να δοκιμάσετε το πιο πρόσφατο μοντέλο από αυτή τη δημοφιλή μάρκα τεχνολογίας. Έχει εξαιρετικές κριτικές. Πραγματικά, έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για τα προϊόντα τους. Ποια χαρακτηριστικά ξεχωρίζουν? Η διάρκεια ζωής της μπαταρίας είναι εντυπωσιακή και η ποιότητα της κάμερας είναι κορυφαία. Αυτό ακούγεται τέλειο.
Μου αρέσει να έχω μια αξιόπιστη κάμερα για τα ταξίδια μου. Ναι. Αποτυπώνει όμορφα τις αναμνήσεις και η σαφήνεια είναι αξιοσημείωτη. Ενδιαφέρομαι σίγουρα. Θα το ψάξω στο διαδίκτυο και θα συγκρίνω τιμές. Καλή ιδέα. Είναι πάντα έξυπνο να ψωνίζεις για την καλύτερη προσφορά. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Εκτιμώ τις συστάσεις σας. Μάθημα 28. Οι ήσυχες στιγμές. Μετά κάθισα να διαβάσω ένα βιβλίο. Το σπίτι ήταν ήσυχο, πολύ ήσυχο. Αυτό ακούγεται ειρηνικό. Μερικές φορές, λίγη ησυχία μπορεί να είναι αναζωογονητική. Ναι, είναι ωραίο να έχεις αυτές τις στιγμές για να ξεφύγεις σε έναν διαφορετικό κόσμο μέσω της ανάγνωσης. Απολύτως. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Συμφωνώ. Επιπλέον, το να χαθείτε σε μια καλή ιστορία μπορεί να σας μεταφέρει σε άλλο μέρος. Ακριβώς. Έχετε κάποιο αγαπημένο είδος που σας αρέσει να διαβάζετε σε ήρεμες στιγμές? Μου αρέσουν τα μυστήρια. Με κρατούν δεσμευμένο και μαντεύω μέχρι το τέλος. Αυτή είναι μια διασκεδαστική επιλογή. Λατρεύω μια καλή ανατροπή στον εαυτό μου. Ναι. Κάνει την εμπειρία ανάγνωσης ακόμα πιο συναρπαστική. Μάθημα 29. Επίλυση καταστάσεων. Κατανοώ ότι έχουμε μια κατάσταση να αντιμετωπίσουμε και θα κάνουμε ομικρόν με τόνο. Τι καλύτερο μπορούμε για να την επιλύσουμε άμεσα? Ναι, η επικοινωνία είναι το κλειδί για την έβρεση μιας λύσης που να λειτουργεί για όλους τους εμπλεκόμενους. Απολύτως. Είναι σημαντικό να ακούτε όλες τις προοπτικές για να κατανοήσετε πλήρως το ζήτημα. Ναι, η συλλογή όλων των πληροφοριών βοηθά στη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων. Συμφωνώ. Μόλις έχουμε σαφήνεια, μπορούμε να κάνουμε δραστικά βήματα προς την επίλυση. Ακριβώς. Η συνεργασία ως ομάδα θα οδηγήσει σε καλύτερα αποτελέσματα. Είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να το χειριστούμε αποτελεσματικά αν παραμείνουμε συγκεντρωμένοι. Και εγώ. Ας κρατήσουμε ανοιχτούς τους δρόμους επικοινωνίας καθώς προχωράμε. Ναι, αυτό θα διασφαλίσει ότι όλοι θα αισθάνονται ότι ακούγονται και εκτιμώνται καθ' όλη τη διάρκεια της διαδικασίας. Μάθημα 30. Εξερευνώντας το κέντρο της πόλης. Επειδή θέλουμε να εξερευνήσουμε το κέντρο της πόλης, προτείνω να μείνουμε εκεί κοντά. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Θα διευκολύνει την πρόσβαση σε όλα τα κύρια αξιοθέατα. Ακριβώς. Το να είμαστε κοντά σε όλα θα μας εξοικονομήσει χρόνο και ενέργεια κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Ναι. Επιπλέον, μπορούμε να κάνουμε χαλαρές βόλτες για να ανακαλύψουμε νέα σημεία στη διαδρομή. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Θα μας δώσει την ευκαιρία να απολαύσουμε την τοπική ατμόσφαιρα. Οριστικά. Και μπορούμε να βρούμε υπέροχα εστιατόρια και καταστήματα για επίσκεψη σε κοντινή απόσταση. Απολύτως. Είναι πάντα ωραίο να έχεις επιλογές σε κοντινή απόσταση. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένος για την περιπέτειά μας και ανυπομονώ να εξερευνήσουμε μαζί. Και εγώ. Ας οριστικοποιήσουμε τα καταλύματα μας για να ξεκινήσουμε να σχεδιάζουμε το δρομολόγιό μας.